της δημοσκόπησης που έχω βάλει. Φαντάζομαι ότι λίγο πολύ όλοι, είτε από το διαδίκτυο, είτε από το Facebook, θα το έχετε πάρει γραμμή ότι αυτοί που σκότωσαν φυσικά την φιλόσοφο και πλατωνικό φιλόσοφο, έτσι, πλατωνική φιλόσοφο, συγγνώμη, Υπατία, ήταν φυσικά οι χριστιανοί, έτσι, της Αλεξανδρίας, ένας όχλος. Αργότερα φυσικά οι ίδιοι άνθρωποι προσπάθησαν αυτό να το αρνηθούν, ότι δεν έγινε έτσι, και στη συνέχεια είχαν το θράσος να κάνουν κάτι το οποίο ξεπέρασε κάθε όριο ιεροσυλίας. Έφτασαν στο σημείο τον 9ο αιώνα, μετά από 5 αιώνες, να δημιουργήσουν την Αγία Κατερίνη, η οποία Αγία Κατερίνη δεν έζησε ποτέ, δεν είναι υπαρκτό ιστορικό πρόσωπο, και πάτησαν, κυριολεκτικά μιλώντας, πάτησαν πάνω στην ιστορία της Υπατίας. Απίστευτο. Τώρα, πρώτον, έχει βρέξει καταρχάς, στη Θεσσαλονίκη έχει τρομερή υγρασία, να ξέρετε. Πάρα πολύ υγρασία. Αυτό σημαίνει ότι καμιά φορά μπορεί να με δείτε σήμερα με αυτό εδώ, να σκουπίζω με λιράκι, καθώς είμαι ήδη μουσκεμα. Πρώτον. Δεύτερον, ένα τεράστιο ευχαριστώ και μία ενημέρωση στα μέλη που ήδη συμμετέχουν και ήδη επέλεξαν να με στηρίζουν και φυσικά να είναι μέλη στο κανάλι, την Βαλεντίνα που έγινε κάτοχος του Ιερού Γκράλ, και φυσικά ανεβαίνω πιο πάνω με τον Θωμά Σακελαρίου, την Μαρία Δημητρίου, όλους και πιο πάνω ακόμα, Νίκος Παπαδόπουλος, Βασιλόπουλος Χρήστος, Μονοπάτια, μέχρι εδώ με βγάζει παιδιά, έχει και πιο πάνω κι άλλος. Να είστε όλοι καλά, και για άλλη μια φορά θα κάνω υπενθύμηση ότι από εδώ και στο εξής τα πάρα πολύ σημαντικά βίντεο θα είναι για τα μέλη και θα κλειδώνουν μετά από 36 έως 48 ώρες. Για δύο λόγους συμβαίνει αυτό. Πρώτον, επειδή με προκάλεσαν οι χριστιανοί, και φυσικά τα σχόλια θα είναι κλειστά πάντα, θα είναι διαθέσιμα τα σχόλια μόνο στο ζωντανό live chat, μόνο. Οπότε οι χριστιανοί δεν θα μπορούν πλέον, ή τουλάχιστον οι άνθρωποι που δεν με στηρίζουν καθόλου, δεν θα μπορούν πλέον να γράφουν καθόλου σχόλια. Όλα τα σχόλια σε όλα μου τα βίντεο θα είναι πλέον κλειστά. Εντάξει. Εξηγούμε για να μην παρεξηγούμε. Τώρα, τι άλλο θα πούμε σήμερα. Πάρα πολλοί κόσμος, να πω καταρχάς ότι έχει ακουστά ότι η Υπατία δολοφονήθηκε από έναν χριστιανικό όχλο ή από χριστιανούς, αν θέλετε, στην Αλεξάνδρεια, αλλά κανείς δεν ξέρει το πολιτικό σκηνικό εκείνης της εποχής. Τι ακριβώς έγινε, πώς διαδραματίστηκε. Και ξέρετε, με ξεπερνάει η χριστιανική υποκρισία, γιατί τα βίντεο που είναι βίντεο του Μπέκας, έτσι τα ονομάζω, που είναι βίντεο του Μπέκας για το χριστιανισμό, δεν τα βλέπουν οι χριστιανοί, πατάνε πάντα dislike, μπαίνουν δηλαδή για 2 δευτερόλεπτα, πατάνε dislike και φεύγουν για να μου ρίξουν τον αλγόριθμο. Αυτή είναι μια πάγια τακτική που την εφαρμόζουν σε όλα μου τα βίντεο, γι' αυτό πλέον να ξέρετε κι εσείς όσοι συνδέεστε στα live μου, στις ζωντανές εκπομπές, να κάνετε ένα like, τζάμπα είναι. Τώρα, να σας πω κάτι ακόμα που το αναφέρω και πιο πάνω, όλα τα σχόλια και όλες σας τις ερωτήσεις σχετικά με τα βίντεο που κάνω, να τα κάνετε στο τέλος της εκπομπής. Δηλαδή, όταν θα τελειώνω πλέον την εξιστόρηση και την ανάλυση των γεγονότων, θα αφήνω 1-2 λεπτά υπόλοιπο χρόνο για να μπορούν οι συνδρομητές και τα μέλη του καναλιού αυτού να θέτουν ερωτήσεις και εννοείται να γράφουν και σχόλια, τα οποία φυσικά θα τα διαβάζω όμως στο τέλος. Μου είναι τρομερά δύσκολο να συγκεντρωθώ και να τα διαβάσω την ώρα που κάνω την εκπομπή. Δεν γίνεται. Είναι αδύνατον. Γι' αυτόν τον λόγο αποφάσισα να το κάνω στο τέλος της εκπομπής. Να αφήνω δηλαδή 1-2 λεπτάκια. Όσοι θέλουν να γράψουν ένα ερώτημα ή να σχολιάσουν ζωντανά πάνω στο βίντεο, ώστε να ακουστεί αυτό που θέλουν να πούν, να έχουν την ευκαιρία να το κάνουν.
Ξεκινάμε. Το βιβλίο από το οποίο θα πάρω τις πληροφορίες αυτές, επειδή μερικοί με σνομπάρουν, είναι από την Harvard University Press, που σημαίνει από το τυπογραφείο του Harvard. Είναι φυσικά, όπως πάντα, του Pierre Souvin, ένας συγγραφέας ο οποίος με έχει βοηθήσει τρομερά στο να καταλάβω κυρίως τους πρώτους μεταχριστιανικούς αιώνες, να καταλάβω δηλαδή τι ακριβώς παίχτηκε σε εκείνη την περίοδο, και πραγματικά μου έχει ανοίξει κυριολεκτικά τα μάτια. Πάμε να μάθουμε τα πολιτικά γεγονότα εκείνης της εποχής και στη συνέχεια να δούμε και την φρικτή δολοφονία της Ιππατίας. Πώς ακριβώς έγινε. Και επαναλαμβάνω ότι ο τρόπος της Εκκλησίας να ζητήσει σε εισαγωγικά, που δεν το έκανε ποτέ, συγγνώμη, ήταν να την αγιοποιήσει την Ιππατία μέσω της Αγίας Εκατερίνης. Δηλαδή η χριστιανική υποκρισία, αν θέλετε, με ξεπερνάει πάντοτε. Δεν έχω λόγια για να χαρακτηρίσω αυτούς τους ανθρώπους. Αυτός ήταν δηλαδή ο τρόπος τους να ζητήσουν συγγνώμη. Μπαίνω όμως τώρα στο κλίμα εκείνης της εποχής. Θα μεταφερθούμε νοητικά στην Αλεξάνδρεια, την πόλη που ίδρυσε ο Μέγας Αλέξανδρος. Ωραία. Στην Αίγυπτο. Και θα ήθελα να φανταστείτε Έλληνες μπλεγμένους αναμειγμένους με Ρωμαίους πολίτες, με Ιουδαίους, με Ιδουμαίους, με Σύριους, με Παλαιστίνιους. Εκείνης της εποχής γίνεται δηλαδή πραγματικά ένας χαμός από ένα κοινωνικοπολιτικό μόρφωμα παύλα αμάλγαμα. Πάμε να δούμε τι λέει ο Πιέρ Σουβίν, ο οποίος, επαναλαμβάνω, είναι από οι πληροφορίες από το βιβλίο «Η τελευταία εθνική» του Πιέρ Σουβίν. Εντάξει, το δείχνω κιόλας. Από τις εκδόσεις Θήραθεν είναι. Εντάξει, για να μην νομίζουν φυσικά οι χριστιανοί ότι τα λέω μόνο εγώ αυτά ή ότι τα βγάζω από το μυαλό μου, γιατί πολλές φορές μου έχουν ζητήσει και τις πηγές. Ορίστε λοιπόν αυτοκρατορικές πηγές, αν θέλετε, γιατί όπως σας είπα και πριν, οι χριστιανοί δεν είναι ευχαριστημένοι ακόμα και αν τους βάλεις το πιάτο μπροστά τους με το κουτάλι για να φάνε. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε και θα σας μεταφέρω στην ατμόσφαιρα εκείνης της εποχής. Η Ιππατία, η φιλόσοφός μας λοιπόν, είχε λάβει μια θέση, έχω υπογραμμίσει τα σημαντικότερα, για να αποφεύγω τα στοιχεία που δεν μας αφορούν τόσο πολύ. Είχε λάβει λοιπόν μια θέση που την επιχορηγούσε η πόλη της Αλεξάνδρειας και φαίνεται ότι δίδασκε ένα είδος εκλαϊκευμένης φιλοσοφίας υψηλού επίπεδου σε ένα ακροατήριο. Προσέξτε λίγο, το ακροατήριο ήταν τότε μεικτό. Οι χριστιανοί ήταν ακόμα στην αρχή, οπότε θέλανε και λίγο να κλέβουν, να μαθαίνουν πράγματα. Ήταν αυτό το πράγμα, μαθαίνω από σένα, κλέβω, σε σκοτώνω. Μαθαίνω από σένα, κλέβω, σε σκοτώνω. Μαθαίνω, κλέβω, σε σκοτώνω. Μαθαίνω, κλέβω, σε σκοτώνω. Έκαναν αυτήν την τακτική. Την κάνανε φυσικά και οι τρεις μεγάλοι, η χάρη τους, οι ιεράρχες. Έκαναν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ακριβώς το ίδιο πράγμα. Πήραν τροφή από την μαμά Ελλάδα και στη συνέχεια έφτισαν τη μαμά Ελλάδα. Εντάξει, ακριβώς το ίδιο πράγμα. Είχε λοιπόν ένα ακροατήριο μεικτό, λέει ο Πιέρ Σουβίν, όπου εθνικοί και χριστιανοί συνυπήρχαν τότε χωρίς προβλήματα. Σημειώστε το αυτό. Τότε. Η Ιππατία δίδασκε όλες τις σχολές, κυρίως όμως καλλιεργούσε ένα πολύ παραδοσιακό είδος πλατωνισμού, λίγο επηρεασμένο από τον Πλωτίνο ή από τον Πορφύριο. Σύμφωνα με ένα ανέκδοτο, λέει εδώ πέρα μετά, θα σας πω τι λέει, ο Σουβίν λέει ουσιαστικά ότι η Ιππατία ζούσε εν μέρει σαν κοινικός φιλόσοφος και εν μέρει σαν πλατωνικός και εν μέρει σαν Πυθαγόριος. Οι χριστιανοί αργότερα κλέψανε όλα αυτά τα στοιχεία, όλα τα στοιχεία, δηλαδή τον ασκητισμό των Πυθαγόριων, τα μυστήρια του Διόνυσου, τα ορφικά τα μυστήρια, τους κοινικούς φιλοσόφους, πιο πολύ όμως από όλους,
αντέγραψαν τους κοινικούς φιλοσόφους. Και αυτός είναι και ο λόγος, ξέρετε τι σημαίνει στα αρχαία ελληνικά, κίνας, σκύλος. Υπήρχαν λοιπόν οι κίνες, οι κοινικοί φιλόσοφοι, οι οποίοι τι έκαναν, ήταν τρόπος ζωής να ζούνε έχοντας απαρνηθεί τα εγκόσμια. Αν έχετε απορία, αν είμαστε συνεχιστές των αρχαίων Ελλήνων, είμαστε συνεχιστές των αρχαίων Ελλήνων, καθώς το ίδιο πράγμα έκαναν μετά οι χριστιανοί, ουσιαστικά αντιγράφοντάς τους. Αλλά δεν θα με πείραζε αν λέγανε οι χριστιανοί όμως ότι είμαστε κοινικοί φιλόσοφοι. Και αν έδιναν αυτό που λέμε credit στους κοινικούς φιλοσόφους. Δηλαδή, αν λέγανε ότι αυτοί που μας δίδαξαν ήταν οι Πλατωνικοί, οι Πυθαγόροι και οι Ορφικοί και φυσικά οι κοινικοί φιλόσοφοι. Αλλά ο χριστιανισμός έχει τόσο πολύ εγωισμό, τόσο πολύ τη μύτη επάνω, και αυτός είναι και ο λόγος που δεν μπόρεσε ποτέ να ταιριάξει με καμία άλλη θρησκεία στην κοντινή του επικράτεια. Απόδειξη γι' αυτό είναι ότι οι Ρώσοι καταπίνουν ό,τι βρουν, οι Ορθόδοξοι καταπίνουν ό,τι βρουν. Δεν μπορούν να συνυπάρξουν με άλλη θρησκεία. Είναι πρακτικά αδύνατον για αυτά τα όντα, για αυτούς τους ανθρώπους να συνυπάρξουν. Δεν μπορούν. Τώρα, συνεχίζουμε με την υπατία. Η έπαρχη που διόριζε η κεντρική εξουσία, και μπαίνουμε στο πρώτο μεγάλο χαρακτηριστικό συμβάν, το πρώτο μεγάλο χαρακτηριστικό συμβάν που θα μας δείξει και θα προετοιμάσει τα γεγονότα της δολοφονίας της, καθώς σας έχω πει ότι ο κόσμος δεν ξέρει ότι έχουν προηγηθεί πάρα πολλά γεγονότα πριν γίνει η δολοφονία της Ιπατίας, και αυτά τα γεγονότα θα σας τα αναλύσω σήμερα. Είναι 3. Οι έπαρχοι λοιπόν που διόριζε η κεντρική εξουσία έσπευδαν να τη συναντήσουν μόλις έφταναν στην Αλεξάνδρεια, την Ιπατία εννοεί. Ιδιαίτερα αισθητή ήταν η επιρροή της που είχε η Ιπατία πάνω στον τότε έπαρχο, ο οποίος ήταν χριστιανός όμως. Ο Ορέστης, την εποχή της δολοφονίας της, το 415 μετά Χριστόν. Ο Ορέστης δεν στάθηκε απλώς ανίσχυρος να προστατεύσει τη συμβουλάτορά του. Ο θάνατος της Ιπατίας υπήρξε άμεση συνέπεια, και εδώ είναι που μπαίνουμε στα βαθιά, της διαμάχης που είχε ξεσπάσει ανάμεσα στον Ορέστη και τον επίσκοπο Κύριλλο. Πολλοί φίλοι του Facebook έχουν συγκρατήσει αυτό το όνομα του Κύριλλου και τον έχουν κάνει κόσκινο, που ήταν ντόπιος και μάλιστα ανεψιός του επίσκοπου Θεόφιλου. Έχουμε λοιπόν τον Κύριλλο. Αυτός ο Κύριλλος είναι ανιψάκι ενός τύπου που λέγεται Θεόφιλος. Αν θυμόσαστε από το βίντεο που κάναμε για την ισοπαίδωση και την καταστροφή του Σεραπείου από τους χριστιανούς, σωστά μαντεύετε, αυτός ο Θεόφιλος ήταν που το ισοπαίδωσε το Σεραπείο. Και ο γιος του, ο ανιψιός του, ο Κύριλλος, όλος τυχαίως εμπλέκεται στα συμβάντα με την Ιπατία, που σημαίνει ότι ήδη από τότε υπήρχε μια αναμπομπούλα στους χριστιανούς ότι εμείς θέλουμε εδώ να επικρατήσουμε και να σας εξαφανίσουμε όλους. Ο Ορέστης είχε εξοργιστεί, λέει, από τις παρεμβάσεις και τη συνεχή επιτήρηση του επισκόπου. Αυτό που κάνουν και σήμερα οι χριστιανοί επίσκοποι, χώνουν παντού τη μούρη τους, και αυτό το βλέπετε ξεκάθαρα στην κρατική εξουσία. Μέχρι και σήμερα ακόμα είμαστε οι μόνοι Ναμίμπια, Ζαΐρ, Ουγκάντα, Ζιμπάμπουε χώρα της Ευρώπης, Ναμίμπια, ούτε Κένια δεν είμαστε, η οποία χώρα έχει ταυτόχρονα, σαν το Ιράν, θρησκευτική και κρατική εξουσία. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει ποτέ σε ευρωπαϊκή χώρα το 2024, να είναι συγκυβέρνηση ουσιαστικά. Τώρα, ο Ορέστης, όπως ανέφερα και πριν, είχε εξοργιστεί με αυτόν τον τύπο. Ο ανταγωνισμός ανάμεσα στις δύο αυτές αρχές εκτιλήσεται σε 3 επεισόδια, στα οποία θα μπω τώρα, που περιγράφονται διεξοδικά από τον χριστιανό ιστορικό Σοκράτη Σχολαστικό, ο οποίος ήταν όντως σύγχρονος των γεγονότων. Κοιτάξτε όμως
κάτι που είναι εντυπωσιακό. Ακόμα και αν υποθέσουμε ότι αυτός ο χριστιανός ιστορικός, ο Σωκράτης Σχολαστικός, έγραψε την αλήθεια, αν υποθέσουμε ότι έγραψε την αλήθεια, εν τούτης υπάρχει πάντοτε το δίλημμα ότι αργότερα είχαν τουλάχιστον 1000 χρόνια οι αντιγραφείς να γράψουν ό,τι ήθελαν. Πάμε όμως να δούμε τι ακριβώς λέει για τα συμβάντα και μπαίνουμε στο πρώτο συμβάν που ήταν καθοριστικό για τη δολοφονία της Ιπατίας. Πάμε. Το πρώτο επεισόδιο μας μεταφέρει στην ανήσυχη ζωή μιας μεγαλούπολης της εποχής, όπου υπάρχουν φατρίες, ταραχές και νυχτερινή κίνδυνη. Εν ολίγης, χαμός. Και ξεκινάει που? Στο θέατρο. Φανταστείτε κάτι ανάλογο στο σήμερα, να παίζει ο ΠΑΟΚ με τον Άρη στη Τούμπα, μισή οπαδί του ΠΑΟΚ, μισή οπαδί του Άρη, ή στο Χαριλάο. Ή φανταστείτε Παναθηναϊκό Ολυμπιακό, είτε Καραϊσκάκη, είτε ο Άκα, πάλι ή Λεωφόρο, με μισό κόσμο. 35.000 Παναθηναϊκοί, 35.000 Ολυμπιακοί. Τι έχει να γίνει? Λάθη που δεν πρέπει να συμβαίνουν. Γι' αυτό και έχει μάθει η πολιτεία και το προλαμβάνει πλέον. Έστω και λίγο. Λοιπόν, ξεκινάμε λοιπόν με το θέατρο. Όσο και αν δεν το πιστεύετε. Πήγαιναν υποτίθεται για διασκέδαση οι άνθρωποι. Στην Αλεξάνδρεια, όπως και αλλού, πολύ δημοφιλείς ήταν οι παραστάσεις παντομίμας. Ξέρετε, ενός είδους σιωπηλού μιμητικού χορού. Το ξέρατε αυτό? Με θέματα ανάλογα με αυτά του κλασικού θεάτρου, τον οποίο παρουσίαζε ένας κύριος ερμηνευτής που συνοδευόταν από δευτερεύοντες, ορχήστρα και μερικές φορές και από χορό. Οι φίλοι του Facebook που κάνουν πολλές φορές κοινοποίησεις ξεχνάνε να αναφέρουν το πολιτικό κλίμα της εποχής, τι είχε συμβεί. Το κοινό επεμφημούσε τους αγαπημένους του χορευτές, σχηματίζοντας φατρίες που στην πραγματικότητα αντιστοιχούσαν στις αντίπαλες θρησκείες. Εβραίοι εναντίον χριστιανών, όσο και αν δεν το πιστεύετε, εκείνη την εποχή. Για θέατρο. Το Σάββατο, ημέρα αργίας φυσικά για τους Εβραίους, το ξέρουμε αυτό, και φυσικά και διασκέδασης, οι λαϊκές συμπλοκές ήταν στην ημερήσια διάταξη. Εν ολίγης, αντί να ξεκουράζονται οι Εβραίοι της εποχής, παίζανε ξύλο. Ο έπαρχος, θέλοντας να επιβάλλει την τάξη, παρευρίσκεται στο θέατρο. Κάτι καθόλου ασυνείδητο λέει για εκείνη την εποχή. Ο επίσκοπος Κύριλλος στέλνει στο ακροατήριο κάποιον ιέρακα, αρχηγό της κλάκας, έτσι λέει, στα κηρύγματα του επισκόπου. Και σε παρένθεση γράφει, διάπειρος δε ακροατής του επισκόπου Κυρίλλου και περί του κρότους εν τες διδασκαλίες αυτού εγείρην ειν σπουδαιότατος. Κατά τα άλλα, ο ιέραξ ήταν δάσκαλος μικρών μαθητών. Αλλά, την παρένθεση, δώστε σημασία στην παρένθεση, τι έλεγε. Οι Εβραίοι τον καταγγέλουν ως ταραχοποιό. Πήγαινε λοιπόν εκεί, να φανταστούμε έναν Τάκη Τσουκαλά εκείνης της εποχής. Κάπως έτσι ήταν αυτός λοιπόν ο ιέραξ. Να μου συγχωρεθεί κιόλας, έτσι, για τον Τάκη μας. Τον αγαπάμε όλοι. Αν και Παναθηναϊκός, τον αγαπάω. Οι Εβραίοι λοιπόν εκείνης της εποχής, αυτόν τον ιέρακα που τον είχε στείλει ο Κύριλλος, τον δείχνουν πως ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν ταραχοποιός. Ο έπαρχος τώρα, που θεωρεί ότι τον έστειλε ο επίσκοπος για να τον κατασκοπεύσει, βάζει να τον συλλάβουν και να τον βασανίσουν δημόσια. Και έχω γράψει εδώ, όπως το βλέπετε, μαλακία έκανες. Γιατί έκανε μαλακία. Βάζει λοιπόν ο έπαρχος να τον συλλάβουν και να τον βασανίσουν δημόσια. Αυτό ξέρουμε πάντοτε τι σημαίνει. Μας σκοτώνουν. Αρχίζει η μύρλα και η κλάψα. Ακόμα κι αν ήταν ύποπτος ως υποκινητής ταραχών. Προσέξτε το αυτό. Ακόμα κι αν ήταν ύποπτος. Όταν ξεσηκώνεται πολλής κόσμος, τι γίνεται? Ο άλλος από ταραχοποιός αγιοποιείται. Ταραχοποιός, αγιοποίηση. Ταραχοποιός, αγιοποίηση. Γιατί? Γιατί ξεσηκώθηκαν πολλά άτομα. Και αν σας θυμίζει αυτό
κάποια δικά μας ημέτερα πολιτικά συμβάντα, είστε μέσα. Συγχαρητήρια. Εξωφρενών ο επίσκοπος συγκεντρώνει τους επικεφαλείς της εβραϊκής κοινότητας και τους απειλεί αν δεν καθίσουν φρόνημα. Ο Σωκράτης λέει δεν διευκρινίζει πώς. Απλά τους λέει αν δεν καθίσετε φρόνημα πέλεκης. Προφανώς. Και η κατάσταση χειροτερεύει. Οι Εβραίοι, δείτε τώρα εδώ τι κάνουν οι Εβραίοι. Αυτό είναι ένα συμβάν. Θυμίζει λίγο πάλι αυτό το βάψιμο της πόρτας με το αίμα. Το θυμόσαστε αυτό? Που βάφανε τις πόρτες τους με αίμα για να μην τους φωνεύσει ο άγγελος. Μπράβο αυτό. Πάλι έχουμε εδώ κάτι παρόμοιο. Δείτε λίγο τι γίνεται. Οι Εβραίοι ορίζουν ως σημάδι αναγνώρισης ένα δαχτυλίδι, λέει. Να φανταστούμε τώρα, μην φανταστείτε κάτι πανάκριβο. Από ίνες φοινικιάς. Τώρα αυτό πόσο ακριβό να είναι, τίποτα, χειροποίητο. Και σχεδιάζουν νυχτερινές επιδρομές με σκοπό να ξυλοκοπήσουν τους χριστιανούς. Ακριβώς ό,τι γίνεται και σήμερα στο ποδόσφαιρο. Ακριβώς το ίδιο πράγμα. Φαίνεται πως είχαν αποφασίσει ακόμα και να βάλουν μια νύχτα φωτιά σε μια εκκλησία που λεγόταν εισαγωγικά η επώνυμος Αλεξάνδρου Εκκλησία. Όπως σας το διαβάζω. Η επώνυμος Αλεξάνδρου Εκκλησία. Όμως το σχέδιο γίνεται γνωστό και οι χριστιανοί, λέει, τρέχουν να την υπερασπιστούν. Η μάχη έχει θύματα. Γελάω γιατί μου θυμίζει τα σημερινά, τα συμβάντα. Ο Σωκράτης μιλάει για σφαγή και εδώ είναι που από αστείο το πράγμα, κλακ, αρχίζει του μπάρι και αγριεύουν τα πράγματα. Ο Σωκράτης μιλάει λοιπόν για σφαγή. Οι Εβραίοι δεν αφήνουν ζωντανό όποιον δεν φοράει το περίφημο δαχτυλίδι, καθώς είναι αναγνωριστικό ότι δεν είναι δικός τους, είναι από τους άλλους. Αυτή είναι τουλάχιστον η εκδοχή του επίσκοπου Κύριλλου, λέει, για να δικαιολογήσει τα αντίπεινα. Θα πρέπει λίγο να μας βάλει αυτό σε σκέψη, μήπως δεν το έκαναν οι Εβραίοι ακριβώς έτσι. Μήπως δεν προκάλεσαν. Με εντυπωσιάζει αυτό που λέει τώρα εδώ πέρα, ας πούμε, ο Σουβίν, ότι τουλάχιστον αυτό είναι η εκδοχή του Κύριλλου. Ξέρουμε ποιοι είναι οι νικητές της ιστορίας, έτσι. Οι χριστιανοί. Έχει και συνέχεια. Γιατί μετά οι χριστιανοί ξεκινάνε οι ίδιοι τα αντίπεινα. Ωραία. Κάνουν λοιπόν αντίπεινα. Βάζει ο Κύριλλος να καταστρέψουν τις συναγωγές των Εβραίων, κατάσχει με ποιο δικαίωμα τις περιουσίες των Εβραίων, έτσι έγιναν πλούσιοι οι παπάδες και η Εκκλησία, και φυσικά σας τα λέω συνέχεια ότι αν θέλετε τα παιδιά σας να γίνουν πλούσια, πρέπει όλη η Ελλάδα να μάθει τη θετική ντοπαμίνη, μακριά από την μαφία ΑΕ, κοντά στη θετική ντοπαμίνη, μπας και κάποια στιγμή γίνει διαχωρισμός και ζήσετε σε μια ευρωπαϊκή χώρα. Μέχρι τότε συνεχίστε να ζείτε στην Ναμίμπια και το Ζαΐρ με τους λευκούς Ευρωπαίους της Ευρώπης. Κατάσχει λοιπόν τις περιουσίες των Εβραίων και τους διώχνει από την πόλη. Τους κάνει και έξορια. Για όσους από εσάς δεν καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό, ουσιαστικά δείχνει την τεράστια πολιτική εξουσία, αστυνομική σχεδόν, στρατιωτική, διοικητική εξουσία που είχαν εκείνη την εποχή οι χριστιανοί ροπαλοφόροι. Και μία πόλη μας θυμίζει, λέει, με κάποια επισημότητα ο Σωκράτης, την οποία κάποτε κατοικούσαν από τον καιρό της ίδρυσής της οι Ιουδαίοι, και γράφει φυσικά σε παρένθεση: «Οι μεν ουν Ιουδαίοι
εκ του Αλεξάνδρου του Μακεδόνος χρόνων οικήσαντες στην πόλη, δηλαδή από την εποχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου οι Ιουδαίοι επετράπηκε να κατοικήσουν την πόλη, τότε αυτής γυμνοί άπαντες απανέστησαν και άλλοι αλαχού διεσπάρισαν. Ήδη από εκείνη την εποχή υπήρξε διασπορά, έτσι, και φυσικά διασπορά των Εβραίων υπήρξε και αργότερα με τον Πομπείο και αργότερα με την κατάκτηση της Ιουδαίας από τον Βεσπασιανό. Δεν είναι λοιπόν τυχαίο ότι υπάρχουν τόσοι πολλοί Εβραίοι στη διασπορά, όπως ακριβώς υπάρχουν και πολλοί Έλληνες. Και άλλη τροφή για σκέψη, αλλά σήμερα δεν σας λέω τίποτα. Θα τα πούμε άλλη φορά αυτά. Όσοι θέλουν να κάνουν εγγραφή. Θα πούμε πολλά. Λοιπόν, παράλληλα βλέπω και τη δημοσκόπηση. Ποιοι σκότωσαν την Ιππατία? Οι χριστιανοί 39%. Οι χριστιανοί φυσικά 14%. Να δω ποια απάντηση σας αρέσει πιο πολύ. Μα οι χριστιανοί 2% και εννοείται οι χριστιανοί 45%. Οπότε κερδίζει μέχρι στιγμής το εννοείται οι χριστιανοί με 45% και το οι χριστιανοί 39%. Αυτά τα δύο θα πάνε κόντρα μέχρι το τέλος της σημερινής εκπομπής, να δούμε ποιο θα κερδίσει. Να ρίξουμε και λίγο τους τόνους. Λοιπόν, τώρα συνεχίζουμε. Βρισκόμαστε ακόμα ανάμεσα στο πρώτο και στο δεύτερο συμβάν. Είμαστε ακόμα στα γεγονότα με το θέατρο, έτσι, και στη συνέχεια όλα αυτά που έχουν ακολουθήσει. Ο Ορέστης τώρα, που η εξουσία του περιφρονήθηκε, δείτε λίγο την σημασία, περιφρονήθηκε η εξουσία του Ορέστη. Αυτό συγκρατήστε το, έχει σημασία για τη συνέχεια. Πολύ περισσότερο από ότι το συμβάν με τον Ιέρακα, φέρει το ζήτημα βαρέως, δηλαδή του γύρισε το μυαλό του Ορέστη, δεν του άρεσε αυτό που έγινε και αναφέρει τα γεγονότα στον αυτοκράτορα, παρακαλώ. Μάταια όπως φαίνεται, είχε γύρει ζυγαριά εννοείται, έκτοτε όμως ριζώνει το μίσος ανάμεσα στον επίσκοπο και τον έπαρχο. Δείτε λίγο, και οι δύο, για όσους δεν το έχουν καταλάβει, και ο Ορέστης και ο επίσκοπος είναι και οι δύο χριστιανοί. Απίστευτο. Ακριβώς όταν μαλώνουν δύο, ποιος την πληρώνει την ύφη? Ο εθνικός. Και στην συγκεκριμένη περίπτωση θα δούμε πώς έφτασε να την πληρώσει την ύφη η Ιππατία, καθώς σιγά σιγά θα προχωρήσουμε προς το δεύτερο συμβάν. Στο δεύτερο λοιπόν επεισόδιο, ο Κύριλλος προσπαθεί να πάρει το πάνω χέρι. Καλεί μια ομάδα μοναχών και εδώ είναι που φυσικά τα χριστιανόπουλα δεν μπορούν να γράψουν σχόλιο. Ναι, αυτά τα χριστιανόπουλα του κατηχητικού που μπαίνουν και με βρίζουν. Αυτά. Λοιπόν, και κάνουν τρολιές. Αυτά τα παιδάκια. Γιατί αυτά τα παιδάκια είναι ακριβώς σαν και αυτά που θα ακούσετε τώρα. Καλεί μια ομάδα λοιπόν μοναχών, αλλά όχι μοναχών τίποτα, μην φανταστείτε κάτι, τίποτα αθώους, 500. «500 μοναχούς, στρατό έφερε δηλαδή ο Κύριλλος, στρατό. Από τα μοναστήρια της ερήμου νότια της Αλεξάνδρειας και με τη βοήθειά τους οργανώνει εξέγερση κατά του Ορέστη. Ποιος ο λόγος? Οτιδήποτε αναφέρω, σημειώστε το, σκεφτείτε το και γράψτε το μου, καθώς τα σχόλια, όλα τα σχόλια θα είναι κλειστά μετά την εκπομπή. Όποιος θέλει να γράψει κάτι ή να ρωτήσει κάτι στο τέλος της εκπομπής. Θυμηθείτε, 500 άτομα έφερε από τα μοναστήρια νότια της Αλεξάνδρειας. 500. Εμένα δεν μου φαίνεται τόσο για εξέγερση, όσο για γενοκτονία και εισβολή. Γενοκτονία και εισβολή. Τα νούμερα δεν λένε ποτέ ψέματα. Και τα γράφουν χριστιανοί, έτσι, το κορυφαίο.
Όταν η άμαξα λοιπόν του τελευταίου, του Ορέστη, διασχίζει τους δρόμους, και εδώ είναι που μπαίνουμε στο δεύτερο συμβάν, που θα καθορίσει την μοίρα και την τύχη της Ιππατίας, οι μοναχοί μαζεύουν πλήθη και τον λιδωρούν ως, τραβήξτε λίγο τα αυτιά σας, ακούστε, θήτη, δηλαδή αυτός που τους προκαλεί, και Έλληνα. Ελάτε λίγο να σας το γράψω. Εδώ. Έλληνα. Οι Ταλιμπάν που ανέβηκαν από την έρημο για να κάνουν εισβολή και γενοκτονία αποκαλούν τον Ορέστη Έλληνα. Έλληνα. Τον εξυβρίζουν τον έπαρχο και τον λένε Έλληνα. Πού να μπεις ρε μαλάκα τώρα να γράψεις σχόλιο? Σε μένα θα γράψεις σχόλιο, στον μπαμπά σου που σε γέννησα? Τι σχόλιο να γράψεις? Τι σχόλιο να γράψεις? Που τώρα οι χριστιανοί έχουν μπει στα τάρταρα κάτω από τον Άδη. Να είναι καλά οι δυτικοί, αυτοί οι κακοί οι δυτικοί οι Ευρωπαίοι που γράφουν τέτοιες βιβλιάρες, να είναι καλά οι δυτικοί που μπορούμε να τα λέμε αυτά πλέον μέσω του YouTube και να μην πηγαίνουμε φυλακή ή να μην μας σκοτώνουν, να μην μας λιτσάρουνε όπως έκαναν παλιά στην περίπτωση της Ιππατίας, αν θέλετε. Να είναι καλά λοιπόν αυτοί οι δυτικοί οι Ευρωπαίοι που έχουμε αυτόν τον πολιτισμό. Έλληνα. Τον έβριζαν τον Ορέστη, θήτη και Έλληνα. Να γράψουμε και την άλλη τη λέξη. Έχει σημασία αυτό για τις τάπες και τις φάπες που μοιράζει ο μπαμπάς σας. Θήτης και Έλληνας. Έτσι τον αποκαλούσανε οι ροπαλοφόροι Ταλιμπάν που είχαν ανέβει από τα μοναστήρια νότια της Αλεξάνδρειας. Τον λέγανε προσλητικά Έλληνα. Το 415 και θέλουν σήμερα εγώ να υπερασπίζομαι ελληνοχριστιανισμό. Ούτε στα πιο τρελά σας τα όνειρα. Συνεχίζουμε όμως με τον Έλληνα, τον Ορέστη. Ο Ορέστης λοιπόν, ο Έλληνας, καταλαβαίνει τη σκευωρία του Κύριλλου και τους φωνάζει μη ακουόμενος πως είναι χριστιανός βαπτισμένος στην Κωνσταντινούπολη. Τους λέει δηλαδή, ρε, είμαι χριστιανός σαν και εσάς. Είμαι χριστιανός σαν και εσάς. Τους λέει τώρα. Δηλαδή ουσιαστικά σαν να λένε, ξέρω εγώ, Βάζελη με βάζελος ή Γαύρη με Γαύρο, ρε εσείς είμαι δικό σας. Με καθαρίζετε. Είμαι δικό σας ρε. Δεν χαμπαριάζουν τίποτα οι χριστιανοί, γιατί λέει μη ακουόμενος, που σημαίνει ότι από την οχλαγωγία που κάναν και από όλα αυτά, οι μοναχοί που ανεβήκανε πάνω στην Αλεξανδρία δεν ακούγανε αυτό που τους φώναζε ο Ορέστης. Και τι έγινε στη συνέχεια, λέτε? Ένας ιδιαίτερα ερεθισμένος μοναχός, πετάει μια πέτρα στον έπαρχο που τον βρίσκει στο κεφάλι και το πρόσωπό του γεμίζει με αίμα. Δηλαδή, λογικά, για να λέει το πρόσωπό του γεμίζει με αίμα, δεν το πέτυχε πίσω, θα το πέτυχε εδώ, στο δόξα πατρί που λέμε, έτσι μάλλον βγήκε η ονομασία στο δόξα πατρί, κλακ, και αρχίζει και τρέχει αίμα ο Ορέστης. Και αυτό φυσικά πάει πολύ.
Ο φανατικός αυτός χριστιανός συλλαμβάνεται από τη φρουρά του επάρχου και βασανίζεται μέχρι θανάτου. Εκείνη την εποχή αυτό έπαιρνες. Δεν υπήρχε μαμουσουτού, όπως στο παραμύθι με τον Ιησού. Μαμουσουτού στο παραμύθι του Ιησού. Τέλειο, έκανε και ρήμα. Σε πάω στο Πόντιο Πιλάτο από εδώ από εκεί, σε παίρναν, σε σταυρώναν, τελείωνες, καθάριζες. Γι' αυτό και σας λέω να κάνετε συμμετοχή. Όσοι δεν έχετε προλάβει να δείτε τα βίντεο για τον χριστιανισμό, δεν θα τα δείτε ποτέ αν δεν κάνετε συμμετοχή. Εκεί θα καταλάβετε ακριβώς ότι οι Ρωμαίοι δεν χαμπαριάζανε, δεν λέγανε να πάμε από εδώ, να πάμε από εκεί, σταυρό κατευθείαν και τον πούλο. Εντάξει, οι Ρωμαίοι αυτοί ήτανε. Τώρα, άτομα σαν αυτόν τον μοναχό που παίρνανε πέτρα και την πετούσανε δειλά-δειλά σε επάρχους και ξεσηκώνονταν φυσικά, αργότερα οι χριστιανοί τους κάναν αγίους. Αυτούς τους εξαγερθέντες, τι είναι οι χριστιανοί, τι πιστεύετε ότι είναι οι χριστιανοί? Ένα μάτσο άνθρωποι είναι. Ξεκίνησαν 20, 30, 50, 100 σαν ένα mystery cult της Ρώμης, μετά γίνανε 1000, 10.000, μετά έγινε mass hystery, δηλαδή μαζική ιστερία, και όλοι κατέληξαν σήμερα να πιστεύουν σε αυτό το παραμύθι της Ρώμης. Λοιπόν, τώρα επαναλαμβάνω ότι αυτά τα άτομα που λιθοβολούσανε κόσμο ή κυνηγούσανε κόσμο, επειδή ήτανε χριστομάχοι ή χριστιανομάχοι αν θέλετε, μετά παίρνανε μπόνους και αγιοποίηση. Μπόνους. Τότε είχες μπόνους. Αν σκότωνες πολλούς ειδωλάτρες, αν γκρέμιζες πολλούς ναούς, έπαιρνες μπόνους. Και πήγαινες πιο γρήγορα στον παράδεισο και έπαιρνες pole position, δηλαδή νούμερο 1 θέση στον παράδεισο. Σας θυμίζουν κάτι όλα αυτά? Το Ισλάμ, αφού είναι εξαδερφάκια. Θανατώνεται λοιπόν ο μοναχούλης που πέταξε την πέτρα, ο αθώος. Ο έπαρχος και ο επίσκοπος απευθύνονται. Ποιος θα περίμενε ότι θα ήταν τόσο μεγάλη η ιστορία, μέχρι να φτάσουμε στη δολοφονία της Ιπατίας. Πόσα πράγματα δεν μας έχουν πει. Πόσα πράγματα δεν έχουμε μάθει ποτέ. Όλα αυτά τα πράγματα προηγήθηκαν. Ή ξέρατε εσείς ότι τον λέγανε τον Ορέστη Έλληνα. Έλληνα, προσβλητικά Έλληνα. Όχι φυσικά, Ωραία. Ο έπαρχος και ο επίσκοπος απευθύνονται ξανά στον αυτοκράτορα, ενώ ακούσατε. Το πτώμα του μοναχού που πέταξε την πέτρα στον Ορέστη και τον έκανε να ματώσει, εκτίθεται σε μια εκκλησία σαν να ήταν μάρτυρας της πίστης. Σε λετριμπούρδελο που φαλαμπούλ. Τι σας έλεγα πριν λίγο? Ποιους αγιοποιούνε? Να το. Ο Κύριλλος του δίνει νέο όνομα. Σαν να τον αγιοποιεί. Κάτι που θυμίζει μια παγανιστική συνήθεια, μας ενημερώνει ο συγγραφέας. Γαμάτος ο συγγραφέας, τέλειος. Στους νεκρούς που ηρωποιούνταν, αυτούς δηλαδή που αποτελούσαν αντικείμενο ταφικής λατρείας, συχνά δινόταν άλλο όνομα. Για παράδειγμα, αν υπήρχε τύμβος, ας πούμε κάπου στον Ορχομενό, που ήταν αφιερωμένος σε έναν πολεμιστή των Μυρμιδώνων, αργότερα μπορεί π.χ. να ονομάστηκε του Ασκάνιου, ενώ ο πολεμιστής
αρχικά να λεγόταν Αριστέος. Το έχουν πάρει και αυτό οι μούλιδες. Το έχουν αντιγράψει και αυτό. Δείτε, αν για παράδειγμα ο Αριστέος, ένας ήρωας, ηρωποιούνταν, π.χ. έπαιρνε το όνομα, λέμε τώρα έτσι, Ασκάνιος, τον λέγανε αλλιώς. Και το ίδιο συμβαίνει και σε αυτή την περίπτωση εδώ του μοναχού. Πόσο τέλειο είναι αυτό, από το 1 μέχρι το 10. Όμως, λέει, οι μετριοπαθείς χριστιανοί της Αλεξάνδρειας, Κρεστιανοί, δεν υποστήριξαν τον επίσκοπό τους. Γιατί ήταν κάτω από την επιρροή προφανώς της Ιπατίας κάποιοι από αυτούς τους μετριοπαθείς χριστιανούς. Για να δούμε τι λέει. Ανοίγει η παρένθεση. Ήξεραν ότι το θύμα τιμωρήθηκε για τη θρασίτητά του και όχι για να εξαναγκαστεί να απαρνηθεί το Χριστό. Αυτή τη φορά νικητής ήταν ο έπαρχος. Δηλαδή, τι μας δείχνει αυτό το συμβάν? Ότι προφανώς υπήρχαν μορφωμένοι άνθρωποι εκείνης της εποχής, χριστιανοί, οι οποίοι είχαν τη λογική πάνω από το κεφάλι τους και δεν πήραν το μέρος του Κύριλλου. Σου λέει όχι. Εφόσον του πέταξε πέτρα, γιατί να γίνει Άγιος? Κατάλαβα. Λοιπόν, μέχρι εδώ όλα καλά. Και τώρα μπαίνουμε στο τρίτο και τελικό συμβάν, το οποίο θα οδηγήσει στην θανάτωση, την άγρια, φρικτή θανάτωση της Ιπατίας. Και δεν έχω δει μέχρι τώρα, όση ώρα μιλάω, δεν έχω δει έναν χριστιανό να γράψει μία συγγνώμη. Ναι. Ούτε ένας. Με τέτοιους ανθρώπους δεν θέλω ούτε το δέρμα μου να μυρίζουνε. Ούτε... Μην το πω. Ούτε να κατουράω δίπλα τους δεν θα ήθελα. Τόσο εμετικοί άνθρωποι είναι. Τόσο δεν δέχονται κανέναν άλλον. Καμία άλλη θρησκεία. Άμα δεν είσαι από αυτό, τελείωσες για αυτούς. Είσαι 1000 φορές να είσαι εξωγήινος. Να πεις είμαι εξωγήινος, παρά να πεις δεν πιστεύω στις μπουρδες που μου λες. Λοιπόν, πάμε τώρα να μπούμε στο τρίτο σύμβαν, το οποίο οδήγησε στην σφαγή της Ιπατίας. Και κάτι μου λέει ότι αυτούς τους 500 που έφερε ο Κύριλλος δεν τους έφερε για να φάνε την Ιπατία. Προφανώς φάγανε και άλλο κόσμο, απλά φάγανε τόση κατακραυγή με την Ιπατία που προφανώς τα υπόλοιπα τα έχουν σκεπάσει. Γιατί μάλλον πρέπει να έφυγε κι άλλος κόσμος. Ανίκανος να πλήξει τον αντίπαλό του. Και ερχόμαστε στο τρίτο επεισόδιο. Ο Κύριλλος στράφηκε. Τι έκανε ο Κύριλλος? Στράφηκε εναντίον ενός προσώπου του περιβάλλοντος του Ορέστη. Σου λέει, κερατά, έτσι σε πούστη. Δεν μπορώ να σε πλήξω εσένα άμεσα. Θα στη φέρω αλλιώς. Και αν σας θυμίζει αυτό τους χριστιανούς αυτής της εποχής, συγχαρητήρια. Έχετε πέσει μέσα. Ένας από τους λόγους που σε αυτή την κολοχώρα που ζω δεν πρόκειται εγώ να κάνω ποτέ παιδί. Και αν κάνω παιδί θα έχει άλλο όνομα, δεν θα έχω καμία σχέση μαζί του, δεν θα ξέρει κανένας ότι είναι δικό μου το παιδί. Εντάξει, αυτή είναι η θυσία που κάνω για τους Έλληνες. Και αυτή η θυσία που κάνω δεν θα αναγνωριστεί τώρα, θα αναγνωριστεί στο μέλλον. Έχει αναγνωριστεί από μερικές χιλιάδες, αλλά έπρεπε να έχει αναγνωριστεί από όλους τους Έλληνες. Τα βρυσίδια που έχω φάει, οι προσβολές, οι ύβρις, οι απειλές, δεν με φοβίζει, δεν με σταματάει τίποτα, δεν με νοιάζει τίποτα από όλα αυτά. Την έχω ζήσει εγώ τη ζωή, τελείωσε. Λοιπόν, και κάθε μέρα που ζω και αναπνέω, και κάθε μέρα
που κάνω αυτές τις εκπομπές, για μένα είναι μία ακόμα νίκη, μία ακόμα ημέρα. Μία ακόμα νίκη, μία ακόμα ημέρα. Πού θα πάει, τσούκου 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 τσούκου, λίγο πολύ, 5, 10, 20, κάποιους θα τους ξυπνήσουμε. Λοιπόν, δεν πειράζει αν δεν ξυπνήσουν όλοι. Χεστήκαμε. Λοιπόν, λίγο καιρό μετά την επίθεση κατά του επάρχου, την περίοδο της Σαρακοστής, όταν η νηστεία και η θρησκευτική ανάταση υποδαβλίζουν τη βία, καθώς είναι πορωμένοι και φτιαγμένοι οι χριστιανοί, η Ιππατία επέστρεφε από ταξίδι. Πάμε να δούμε και πώς έγινε η δολοφονία της Ιππατίας τώρα. Επέστρεφε λοιπόν από ταξίδι. Φανατικοί την άρπαξαν από την άμαξά της. Εδώ είναι η πιο φρικτή, η πιο εμετική, αν θέλετε, αναφορά της ιστορίας. Ever. Έπρεπε η ελληνική εκκλησία να είχε διαχωριστεί από το κράτος χθες. Μόνο και μόνο για αυτό το συμβάν. Αυτή η εγκληματική μαφία ΑΕ, μέχρι και σήμερα με τις χοντρές τους τις κοιλιές, που δεν υπάρχει ένας από αυτούς να έχει τη δική μου φυσική κατάσταση, ένας τη δική μου τη μαχημότητα, ένας τις γνώσεις που έχω, ένας. Είναι όλοι 0 για μένα. 0 εις το πηλίκο, στο τετράγωνο, εις το όπου θες. Μηδενικά. Αυτές λοιπόν οι χοντρές οι κοιλιές την άρπαξαν από την άμαξα και την έσυραν σε μια από τις κύριες εκκλησίες της πόλης, την πατριαρχική έδρα, παρακαλώ, αφιερωμένη στον Αρχάγγελο που πηγαίνετε τώρα και προσκυνάτε μερικοί, τον ταξιάρχη σας, Μιχαήλ, αλλά γνωστή σε όλους με το όνομα που είχε το κτίριο όταν ήταν παγανιστικό ιερό, το Κεσάριον, έτσι λεγόταν. Κεσάριον λεγόταν το κτίριο αυτό και ήταν αφιερωμένο στον Αρχάγγελο Γαβριήλ, συγγνώμη Μιχαήλ, εδώ, εντάξει, τον Πανορμίτη σας, αυτόν τον Πανορμίτη που εκείνη τη στιγμή κοιμήθηκε με το ξύφος στο χέρι έτσι και μην πω και τι άλλο έκανε. Δεν έβλεπε, εκείνη τη στιγμή ο Αρχάγγελος ήταν κάπου αλλού. Το έχουμε, ωραία. Εκεί την έγδισαν και την σκότωσαν χτυπώντας την με σπασμένα αγγεία. Σκεφτείτε κανάτες, ωραία, ή παλιά αγγεία που βάζανε μέσα κρασί, ελαιόλαδο. Τα σπάσανε αυτά τα αγγεία και κάνανε, να το πούμε έτσι, πρόχειρα κοπίδια. Πρόχειρα κοπίδια. Εντάξει. Και θα ήθελα όσοι είστε τώρα συνδεδεμένοι να μην βλέπω γελάκια, άσχετα το τι λέτε μεταξύ σας, να μην βλέπω γελάκια από κανέναν αυτή τη στιγμή. Εντάξει, άσχετα για ποιο λόγο γελάτε. Θα σβήσω όλα τα σχόλια που έχουν γελάκια. Λοιπόν, μετά από αυτό την κομμάτιασαν, την έκαναν κομμάτια, ουσιαστικά την πετσοκόψανε. Τα απομεινάρια της επιδείχτηκαν στους δρόμους και στη συνέχεια την έκαψαν, την πυρπόλησαν, την έβαλαν φωτιά δηλαδή. Το σαρκείο της το πεθαμένο το βάλαν και φωτιά, αφού την σκότωσαν, την κάναν κομμάτια και την κάνανε θρύψαλα τα οστά της και τα κόκαλά της. Στη συνέχεια αυτοί εδώ οι Ταλιμπάν, αυτοί εδώ οι παγανιστές, οι ειδωλολάτρες που προσκυνάνε ψόφια ζώα, ψοφίμια από ό,τι υπάρχει στον πλανήτη πάνω και σάρκες, στη συνέχεια την έκαψαν. Ένα ενδεχθές έθιμο που όμως δεν αποτελούσε λέει χριστιανική αλλά ούτε και αλεξανδρινή καινοτομία. Τι σημαίνει αυτό ουσιαστικά? Και στο σημείο αυτό να επενθυμίσω να κάνετε όλοι like όσοι έχετε μπει στην εκπομπή. Σημαίνει ότι
αυτά συμβαίναν. Σημαίνει επίσης ότι οι χριστιανοί εκείνη την εποχή δεν είχαν καμία σχέση με τους χριστιανούς του σήμερα. Καμία σχέση. Μέρα με τη νύχτα δεν είναι. Οι ερμηνείες αυτής της έκρηξης μίσους, λέει, ποικίλουν. Καλά, εντάξει, τι ποικίλουν. Τι ποικίλουν, ρε φίλε. Δηλαδή, πολλές φορές τα βάζω με τον συγγραφέα. Τι ζήλευαν. Σύμφωνα με τον εθνικό Δαμάσκιο που γράφει τον 6ο αιώνα, ο επίσκοπος, περνώντας μπροστά από το σπίτι της Ιπατίας και βλέποντας το πλήθος που συνοστιζόταν, ανακάλυψε τυχαία τη δημοτικότητα της φιλοσόφου. Ψέμα είναι αυτό. Αυτό είναι ψέμα. Εδώ ο Σουβίν δεν μου τα λέει καλά και δεν μου αρέσει καθόλου. Και για ποιο λόγο δεν μου τα λέει καλά? Ξεκάθαρα. Θα σας πω γιατί. Γιατί για να έφερε αυτούς τους 500 που έλεγε, σχεδίαζε εδώ και πάρα πολύ καιρό να κάνει, αν θέλετε, μισό λεπτό και λίγο, σχεδίαζε εδώ και πάρα πολύ καιρό να κάνει αυτό το πέσιμο. Εντάξει, σχεδίαζε από πολύ πιο πριν να τη φάει. Ο Κύριλλος γι' αυτό και έφερε τους 500 ορπαλοφόρους, άσε τη λέει ο Σουβίν. Η εκδοχή όμως αυτή και πάλι ενοχοποιεί άμεσα τον επίσκοπο και παρουσιάζει τον φόνο ως μια σαφή έκφραση της έχθρας ανάμεσα στο χριστιανισμό και την εθνική φιλοσοφία. Υπάρχει όμως ένα αλλά. Η έκρηξη μίσους ξεκίνησε ανάμεσα στους χριστιανούς και τους Ιουδαίους, είπαμε. Πολύ πιθανόν να μην μας τα λένε καλά οι χριστιανοί, ότι είχε δήθεν μου χριστιανικό ακροατήριο η Ιπατία. Πολύ πιθανόν να είχε Ιουδαϊκό, που οι Ιουδαίοι είναι πολύ πιο φιλομαθείς και φιλεπιστήμονες από τους χριστιανούς. Πολύ πιθανόν το ακροατήριο της να ήταν Έλληνες εθνικοί, Ρωμαίοι και Ιουδαίοι. Οι δε χριστιανοί δεν είχαν καμία δουλειά να πηγαίνουν στην Ιπατία. Εγώ νομίζω ότι αυτά τα γράφει ο Σοκράτης, ο Σοκράτης, όχι ο δικός μας, ο ιστορικός τους, για να δείξει ότι οι χριστιανοί τα πήγαιναν καλά με τους εθνικούς, μωρέ. Εντάξει. Αυτό προκύπτει πάντως. Αυτό φαίνεται να είναι. Σας είπα, δεν είναι έτσι όπως τα λέει ο Σουβίν όλα. Οι πληροφορίες του είναι καλές, αλλά σε κάποια σημεία πρέπει να μιλάει και ο Έλληνας. Άλλη εικόνα έχουν οι ξένοι, άλλη εικόνα έχουμε εμείς. Συνεχισμός. Βέβαια είναι μάλλον απίθανο, λέει ο Κύριλλος, που χειροτονήθηκε επίσκοπος τον Οκτώβριο του 412, να πληροφορήθηκε τη δημοτικότητα της Ιπατίας το Μάρτιο του 415. Δηλαδή, από το 412 μέχρι και το 415 δεν ήξερε. Φυσικά και ήξερε. Απλά τι έγινε? Με τον καιρό ρίζωνε η ζήλια και το μίσος. Γιατί είπαμε, ο Ορέστης τον λέγανε Έλληνα. Αν τον Ορέστη που ήταν έπαρχος τον λέγανε προσβλητικά Έλληνα, την Ιπατία, πώς θα τη λέγανε οι χριστιανοί? Η Ιπατία ήταν διάσημη εδώ και μία, αν όχι και 2 δεκαετίες. Το 415 δεν μαρτύρησε ένα παιδί θαύμα ή μια νεαρή κοπέλα, λέει, αλλά μια όριμη κυρία. Σε αυτό θα συμφωνήσω και εγώ. Όντως ήταν μεγάλη, δηλαδή ήταν πλέον, δεν ήταν 15 χρονών ή 20 χρονών. Ωραία. Ο θρύλος ξεκινάει, λέει, με το Δαμάσκιο και συνεχίζεται μέχρι και τον Χούγκο Πράτ που σχεδίασε τη σιλουέτα της με φόντο την νυχτερινή Βενετία, την κληρονόμο της Αλεξάνδρειας και του Βυζαντίου, μια πόλη γεμάτη μυστικισμό, παρακαλώ. Και έχει και μια ακόμα συνέχεια.
την οποία δεν χρειάζεται να σας την αφηγηθώ. Να μείνουμε όμως στο τελευταίο το σχόλιο αυτό, ότι η Βενετία κληρονόμησε την Αλεξάνδρεια. Κάτι ξέρει ο Σουβίν και το λέει, ότι κληρονόμησε την Αλεξάνδρεια η Βενετία. Τι θέλει να μας πει ο ποιητής, θα τα αναφέρουμε αυτά σε επόμενες εκπομπές. Λοιπόν, κάπου εδώ ολοκληρώνεται η ανάλυση που είχα να κάνω για την Ιππατία. Έχουμε συμπληρώσει 55 λεπτά. Θα δώσω 1, 2, 3 λεπτά περιθώριο για τυχόν αντιδράσεις σας, τυχόν σχόλιο σας ή τυχόν ερώτηση που θα θέλατε να κάνετε είτε σε μένα είτε απευθείας στο ακροατήριο της θετικής ντοπαμίνης. Καθώς, όπως σας ενημέρωσα, από εδώ και στο εξής, στο τέλος της εκπομπής πάντα θα αφήνω 1-2 λεπτά, δεν θα κλείνω κατευθείαν την εκπομπή, θα αφήνω 1-2 λεπτά κενό, να δω αν ο κόσμος θέλει να με ρωτήσει κάτι ή να προσθέσει κάτι. Οπότε θα περιμένω λιγάκι. Έχω γίνει μουσκήμα. Να είσαι καλά, Παναγιώτη. Γεια σου Γεωργία, γεια σου Άλεξ. Θα περιμένω ακόμα 1 λεπτό. Σε αυτό έχεις δίκιο, Βίκυ. Κρίμα που οι Έλληνες δεν ξέρουν και δεν τιμούν τους προγόνους τους. Την Ιππατία έπρεπε να την έχουμε άγαλμα και να την τιμάμε. Έτσι ακριβώς είναι. Να είσαι καλά κι εσύ, Στέργο. Σε ευχαριστώ, Τζακ. Σε ευχαριστώ, Γεωργία. Καλησπέρα και στον Γιώργο. Ο Γιώργος ρωτάει, τη σκότωσαν στα καλά καθούμενα χωρίς βασικό λόγο. Ο λόγος ήταν οι κόντρες με τους Εβραίους και με τον Ορέστη, προφανώς. Το αναφέρω στην εκπομπή. Να, το βιβλίο να δείξω. Η τελευταία εθνική του Πιέρ Σουβίν, εκδόσεις Θήραθεν, έχει κάνει ήδη 4 εκδόσεις. Παιδιά, εντάξει, δεν χρειάζεται συστάσεις ο άνθρωπος. Εντάξει, Harvard University Press. Ωραία. Πιστεύω ότι τώρα λίγο πολύ όλοι το έχετε δει το βιβλίο, κάντε ένα screenshot αν θέλετε να το αγοράσετε. Ο Αλέξανδρος Γιάννη, μπορείς να εξηγήσεις ξανά πώς ακριβώς θα επηρεαστούν τα μέλη σου που δεν είναι συνδρομητές? Με συγχωρείς που ξαναρωτάω, αλλά δεν το πιάσα από την αρχή. Λοιπόν, ξεκαθαρίζω. Μπράβο, Άλεξ. Μέχρι στιγμής υπήρχαν 5 κατηγορίες μελών από 1,99 μέχρι 19,99. Εντάξει, είναι τα τιμολόγια αυτά του YouTube. Λοιπόν, τώρα πλέον οι κατηγορίες θα είναι 6 για τα μέλη, από 2,99 μέχρι 9,99. Δεν θα ξεπεράσει καμία συνδρομή κανενός μέλους τα 10 ευρώ. Εντάξει. Το έκανα αυτό για να κάνω αναδιάρθρωση, Αλέξανδρε, για να μπορούν πιο εύκολα οι άνθρωποι να συμμετέχουν κάτω ακριβώς από την εκπομπή. Υπάρχει το κουμπί της συμμετοχής. Να μπορούν οι άνθρωποι που θέλουν να δουν τα κλειδωμένα μου πλέον βίντεο για το χριστιανισμό να πατάνε το κουμπί της συμμετοχής και ανάλογος πόσο ψηλά θέλουν να φτάσουν στη γνώση, όλα τα βίντεο θα έχουν κατηγοριοποίηση, που σημαίνει ότι όσο πιο ψηλά θες να φτάσεις, τόσο πιο ψηλό θα είναι και το κόστος, για τους λόγους που φυσικά εξήγησα σήμερα το μεσημέρι με τους φανατικούς χριστιανούς που με έχουν πολεμήσει και με έχουν καταβρίσει τα προηγούμενα χρόνια. Γιατί ήταν υποτιμητικό να σε λένε Έλληνα, όπως ανέφερες για τον Ορέστη? Γιατί τους θεωρούσαν, Αλέξανδρε, τους θεωρούσαν ειδωλάτες και παγανιστές και άχρηστους και άθεους και ότι δεν αξίζαν τον κόπο. Σωστά γράφει η Γεωργία ότι κανονικά αυτή θα έπρεπε να είναι η προστάτητα των γραμμάτων και όχι οι 3 οι άλλοι, όπως τους γράφεις εσύ. Να σε καλά, Χριστίνα, κάτι μου.
Οι υπόλοιποι Έλληνες της εποχής στην περιοχή, τι έγινε μετά με αυτούς? Νομίζω, Βαγγέλη, ότι έγινε και σε όλες τις υπόλοιπες περιοχές. Αν δεν έπεφτε λεμιτόμος, σου αφαιρούσαν τα δικαιώματα τα πολιτικά και ουσιαστικά έπαβες να είσαι άνθρωπος και αναγκαζόσουν να γίνεις χριστιανός, Βαγγέλη. Να είσαι καλά, ξενοφόντα. Δεν ξέρω γιατί θεανό αυτό που γράφει η Κωνσταντίνα και αν αναφέρεσαι συγκεκριμένα για την εποχή της Ιπατίας. Να είσαι καλά, Παναγιώτη μου Μανιφάβα. Γεια σου, Λιάννα. Στο Μακοΐον, αρκετούς αιώνες πριν, πολύ πιθανόν. Γιατί απορεί ο Nobody? Ο Nobody απορεί που το Harvard επέτρεψε να εκδοθούν τέτοιες πληροφορίες. Το Harvard είναι πηγή γνώσης, δεν είναι πηγή σκοταδισμού, δεν είναι Ρωσία. Nobody, μήπως είσαι μπερδεμένος λιγάκι, μήπως μπερδεύεσαι με τη Ρωσία, που εκεί είναι όλα, απαγορεύεται να μιλήσεις για το Χριστό εκεί πέρα. Ωραία, να δω αν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις. Η Μαρία η Δημητρού μου γράφει, Γιάννη, εγώ πιστεύω ξεκάθαρα ότι η και καλά αποκάλυψη, η πραγματική είναι τώρα για τους χριστιανούς. Έχει να κάνει και με το τέλος της εποχής τους, εντάξει, των ιχθύων, τελειώνει σιγά σιγά η ιχθύς. Δεν μπορώ να πω ότι ήταν μόνο σκοτάδι αυτή η εποχή. Έπαιξαν μεγάλο ρόλο στο να διορθωθεί η κατάσταση, όχι η Εκκλησία, Μαρία μου, οι ναΐτες και οι τέκτονες της Δύσης. Τα κτίρια που κατασκεύασαν στη Δύση είναι μηχανές, δεν είναι, εντάξει, είναι μηχανές που έχουν συγκεκριμένο σκοπό. Είναι όντως, ας το πούμε έτσι, έργα που εναρμονίζουν τη γη με τον Θείο Κόσμο. Δεν θα πω τίποτα άλλο σήμερα. Θα σε αφήσω σε αυτό, Μαρία. Οπότε ναι, η εποχή των ιχθύων έχει και τα κακά της, έχει και τα καλά της. Εντάξει, απλά στην Ελλάδα, δυστυχώς αγαπητοί μου συνέλληνες, είχαμε μόνο αρνητικά. Μόνο. Δυστυχώς. Και επαναλαμβάνω, όσοι θέλουν, κάποια βίντεο μου για τον χριστιανισμό είναι ανοιχτά, ειδικά αυτά που μιλάνε για τις καταστροφές που έχουν κάνει οι χριστιανοί, είναι όλα ανοιχτά. Εντάξει. Επαναλαμβάνω, έχω κλειδώσει και έχω κάνει για τα μέλη μόνο τα βίντεο που είναι για την υψηλότερη μοίηση. Εντάξει. Τι είναι ο χριστιανισμός? Για τις καταστροφές που έχουν κάνει οι χριστιανοί, τα βίντεο θα είναι πάντα ανοιχτά. Αυτό δεν θα αλλάξει ποτέ. Όπως νομίζω πως και το σημερινό. Δεν έχω σκοπό να το κλειδώσω ούτε σε 36 ούτε σε 48 ώρες, όπως θα συνηθίσω να κάνω στο μέλλον με άλλα βίντεο που είναι πιο down the rabbit hole που λένε και οι Αμερικάνοι. Και φυσικά σας εξήγησα το μεσημέρι, έτσι, ποια είναι η λογική μου, για μένα ξεκάθαρα. Δεν αξίζει κανένας χριστιανός να μάθει την αλήθεια για το χριστιανισμό. Και τόσα που μάθατε από μένα τόσο καιρό, χριστιανοί, τζάμπα για τη θρησκεία σας, κακώς. Δεν σας έβαλα να τα πληρώνετε. Έπρεπε για κάθε σταγόνα πληροφορίας που δίνω στους χριστιανούς να μου δίνουν όλοι οι χριστιανοί από 100 ευρώ ο καθένας τους. Όχι να με σκυλοβρίζουν. Όχι να με σκυλοβρίζουν. Όχι να με απειλούν και όχι, μην πω τίποτα άλλο. Θα σταθώ εδώ. Οπότε βίντεο γιοκ, σχόλια γιοκ, χριστιανοί γιοκ. Καλό βράδυ σε όλους και εις μνήμη της Αγίας Ιπατίας, της μοναδικής Αγίας που θα πρέπει να υπάρχει στην ελληνική γη. Φίλοι μου χριστιανοί. Περαστικά. Tschüss und Servus, που λένε και οι φίλοι μου οι Γερμανοί. Tschüss und Servus. Περαστικά και σε καλή μεριά.
με το πλευρό του Αδάμ να κοιμάστε.